Αυγή η σέντρα. Κουτσουρές δεν μπορεί να κάνει το σουτ. Σάμπο. Ατράνας. Το σουτ. 1-1. 1-1 στο 86. 1-1 πρέπει να είναι ο Κατράνας ο σκόρερ. Στο 86. Για να δούμε 1-1. Ο Βραμίδης. 1-1 στο 86. Ισοφαρίζει ο Πανετολικός. Ο Αβραμίδης είναι ο σκόρερ. Κατράνας τελικά 1-1 στο 86. Κρίμα. Κρίμα στο 86 ο Κατράνας 1-1. Ένα σουτ που ευνηδίασε τον Μπακερτζίδη. 1-1. Στο 86 σοφαρίζει ο Κατράνας για τους αγρινιώτες. Κατράνας σου μπήκε αλλαγή και ισοφάρισε. Είχε μπει αλλαγή στη θέση του Σκαρμούτσου 69 και στο 86 φαίνεται το παιχνίδι στα ίσα. 1-1 εδώ στην Πάτρα. Εδώ έχουμε επιθετικό φάουλ στον goalkeeper Λιούρδη. Από τον Γαβριλόπουλο. 1-1 λοιπόν. Με το δικό μου χρονόμετρο μένουν 3 λεπτά για το τέλος της αναμέτρησης. Συν βέβαια τις όποιες καθυστερήσεις δείξει ο τέταρτος, ο κύριος Σοσόνης. Άσχημο αποτέλεσμα αυτό για την Παναχαϊκή βέβαια. Δεν την εξυπηρετεί το ένα ισοπαλία. Θέλε μόνο νίκη. Ακούγονται τώρα οι οπαδοί του Πανετολικού στο βάθος. Σάμπο. Ο Ούγκρος, Σάμπο. Η παλιά του Σάμπο, Σιμεωνίδης διώχνει. Παπουτσής. Γαβριλόπουλος με το στήθος, Κρόνχαρ, το σκόρερ. Ο σκόρερ, με συγχωρείτε, το Τόθ. Ο Κρόνχαρ του πήγε αλλαγή. Για να δούμε 1-1 στο 87. Προηγήθηκε Παναχαϊκή με τον Τόθ στο 75, αλλά ο Κατράνας στο 86 έφερε το παιχνίδι στα ίσα για το μάτι του Πανετολικού. Ο Πανετολικός που είχε τις ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο δεν πέτυχε γκολ. Θα μπορούσε να πετύχει κάποιο γκολ. Η Παναχαϊκή κατάφερε να πετύχει τον γκολ με τον Ούγκρο που μπήκε αλλαγή. Όμως πριν από 2 λεπτά ο Κατράνας ισοφάρισε. Δηλαδή τα γκολ τα έχουν πετύχει 2 αλλαγές των 2 προπονητών. Ο Τόθ και ο Κατράνας. Υπάρχει απογοήτευση εδώ στην κερκίδα. Είναι λογικό αυτό, η Παναχαϊκή κρατούσε την νίκη. Στο τέλος όμως ο Πανετολικός σοφάρισε τώρα. Υπάρχει χρόνος ακόμα. Βέβαια, καθώς είμαστε στο 88 προς 89. Πανετολικός επιμένει. Γκόλια θα βγάλει τη σέντρα, η μπάλα out. Στη σέντρα του Βασίλη Γκόλια από αριστερά. Ένα-ένα λοιπόν με τα γκολ του Τόθ στο 75 και του Κατράνα στο 86. Ισόπαλο το γειτονικό ντέρμπι με τεράστια βαθμολογική σημασία όπως έχω πει και πριν. Να δούμε τώρα την Παναχαϊκή. Ο Τόθ εδώ σέντρα. Το shoot out από τον Κοταρέλα. Ήταν και από πλάγια στο 90. Έτοιμος ο τέταρτος να δείξει καθυστερήσεις που θα έχει ενδιαφέρον να δούμε πόσες είναι. Οι καθυστερήσεις. Θα σηκώσω τα μπελάκι. 3 λεπτά. 3 λεπτά ακόμα. Ντεφραντζέσκου με το κεφάλι. Πίσω η μπάλα στον τερματοφύλακα. Μακυρτζίδης με τα πόδια σε πλάγιο καθώς πιεζόταν. Πανετολικός που πιέζει να πετύχει και το 1-2. Πλάγιο εκτελέστηκε. Συνάκης. Συνέχεια λέει ο διαιτητής. Αβριλόπουλος Γκόλιας, πλάγιο που παραχώρησε ο Γκόλιας. Στις καθυστερήσεις αναμέτρησης. Πρώτο λεπτό τα 3 που έχει δείξει ο τέταρτος ο κύριος Σοσόνης.
Σέντρα. Κοταρέλας το κεφάλι. Σιμεωνίδης τώρα. Αριστερά ωραία για τον Κοταρέλα. Για να δούμε. Κοταρέλας κάνει ωραία προσπίση. Κοταρέλας σε μεγάλη περιοχή. Κοταρέλας, πάντα Κοταρέλας. Κοταρέλας στο σουτ. Διώχνουν οι παίκτες του Πανετολικού. Εδώ δεν μπόρεσαν οι παίκτες της Παναχαϊκής. Ο Κοταρέλας. Οι παίκτες του Πανετολικού τελευταίες. Βλέπετε την απόγνωση στο πρόσωπο του Κώστα Κοταρέλα. Ντε Φραντζέσκο. Πάνω κάτω η μπάλα τώρα. Γιατί και οι δύο ομάδες θέλουν να πάρουν την νίκη. Πλάγιο για την Παναχαϊκή. Στις τελευταίες στιγμές αναμέτρησης. Κοιτάει το ρολόι το διαιτητή, σε λίγο θα σφυρίξει τη λήξη. Λυσγάρας γεμίζει. Με το κεφάλι ο Μπαντάς. Κουτσουρές. Κερδίζουν οι παίκτες της Παναχαϊκής. Κοταρέλας. Βαθιά παλιά δεν πέρασε. Προσπάθησε ο Αβραμίδης. Σάμπο, Ντε Φραντζέσκο. Ωραία βρίσκει από δεξιά τον Αβραμίδη. Αβραμίδης θα βγάλει τη σέντρα και η μπάλα είναι πλάγιο για τον Πανετολικό. Δευτερόλεπτα πριν σφυρίξει και τελευταία φορά ο κύριος Αρετόπουλος στα τα τρίκαλα. Πάντα 1-1. Σάμπο γεμίζει. Διώχνουν οι παίκτες της Παναχαϊκής. Γκόλιας. Κοιτάει το ρόλο του διαιτητής. Λυσγάρας. Φάουλ. Αυτή ίσως να είναι και η τελευταία φάση της αναμέτρησης. Να δούμε, πρέπει όλοι οι παίκτες της Παναχαϊκής να μπουν μέσα. Στην περιοχή του Λιούρδη. Καθώς συμπληρώνονται και οι καθυστερήσεις. Τελευταία ευκαιρία για την Παναχαϊκή. Αλλιώς η αναμέτρηση θα λήξει χ. Παπουτσής. Εκτελεί το φάουλ. Στο 93. Λυσγάρας. Όπως θα βγουν οι παίκτες του Πανετολικού. Και πράγματι αυτή τη στιγμή ο κύριος Αρετόπουλος στα τρίγα σφυρίζει τη λήξη. 1-1. Παναχαϊκή Πανετολικός. Πανετολικός ήταν καλύτερος στο πρώτο ημίχρονο. Έχασε κάποιες ευκαιρίες. Είχε και δοκάρι με τον Κουτσουρέ. Παναχαϊκή στάθηκε και καλά στο δεύτερο μέρος. Έχασε μια ευκαιρία με τον Γαβριλόπουλο στο 70. 5 λεπτά αργότερα ο Ούγκρος Τόθ με σουτ άνοιξε το σκορ απλά για 1-0 και ισοφάρισε ο Κατράνας για τον Πανετολικό σε 1-1 στο 86. 1-1 τελικό αποτέλεσμα στην τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου της ΓΑΜΑ Εθνικής, 17η. Την επόμενη εβδομάδα η Παναχαϊκή έχει δύσκολο έργο, καθώς με την έναρξη του δεύτερου γύρου θα πάει στον Ταύρο να παίξει με τον ισχυρό Φωστήρα. Αυτά όμως από εμάς, από τον Παναγιώτη Μάλιο που ήταν στη μετάδοση του αγώνα και όλους όσους βοήθησαν για να βγει η μετάδοση της σημερινής αναμέτρησης ανάμεσα στην Παναχαϊκή και τον Πανετολικό. Τίποτα άλλο. Καλό σας βράδυ.